υπάρχει πολύ ενδιαφέρον και από εσάς. Έχουμε συλλέξει κάποιες φωτογραφίες τις οποίες θα τις παρουσιάσουμε. Θέλω να καλησπερίσω σε αυτό το σημείο τον σεισμολόγο πρόεδρο του ΟΑΣΠ, τον κύριο Ευθύμιο Λέκα. Καλησπέρα σας, κύριε καθηγητά, από το Ηράκλειο. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστώ που σας κρατάμε μέχρι αργά και βεβαίως μαζί μας θα βάλουμε στη συζήτηση και τον προϊστάμενο Περιφερειακής Μονάδας Κρήτης του ΕΑΓΜΕ, τον γεωλόγο τον κύριο Γιάννη Μιχαλάκη. Καλώς ορίσατε και εσείς, κύριε Μιχαλάκη. Καλησπέρα, κύριε Δασκαλάκη. Καλησπέρα στους συνεργάτες σας. Λοιπόν, κύριε Λέκα, θα ήθελα να κάνετε λίγο υπομονή, γιατί θα παρουσιάσω απόψε κάποια στοιχεία αποκλειστικά στην εκπομπή που έχουν να κάνουν με τα δεδομένα που έχουν προκύψει από τις πρόδρομες εκτιμήσεις αυτοψίας στον οικισμό της Αγίας Φωτιάς μετά την τραγωδία αυτή που συγκλώνησε ολόκληρη τη χώρα και έκανε και το γύρο του κόσμου μέσω του πρακτορείου Reuters. Κύριε Μιχαλάκη, είστε από τους γεωλόγους που βρέθηκαν εκεί, στο γεωλόγος που βρέθηκε εκεί για την αυτοψία. Καταρχήν, θέλω να μου πείτε, επειδή όλο αυτό το διάστημα ακούγαμε από τους κατοίκους της περιοχής, αλλά και από τους ανθρώπους αυτοδιοίκησης, ότι υπήρχαν κάποια φαινόμενα κατολίσθησης σε ένα βράχο που βρίσκεται σε άλλο σημείο, ναι μεν στην Αγία Φωτιά, αλλά δεν μιλάμε για τον βράχο που προκάλεσε την τραγωδία, βλέπουμε και εικόνες. Στο πόρισμα λοιπόν, σε αυτές τις πρόδρομες εκτιμήσεις, διαβάζω από την αρχή μέχρι και το τέλος την επικινδυνότητα αυτού του βράχου και θα ξεκινήσω με ένα καυτό ερώτημα. Τα στοιχεία που έχουν προκύψει απαιτούν την άμεση απομάκρυνση των κατοίκων που ζουν σε κτίσματα στη σκιά αυτού του βράχου έως ότου θωρακιστεί η περιοχή και πάρουμε ολοκληρωμένα ένα πόρισμα για να ξεκινήσουν κάποιες παρεμβάσεις. Πολύ απλά θα το πω λαϊκά. Πρέπει να εκενωθεί ο οικισμός Αγίας Φωτιάς. Να απαντήσω λιγάκι αρχικά με το βράχο τον οποίο αναφέρατε, ο οποίος ουσιαστικά βρίσκεται βορειοδυτικά του οικισμού της Αγίας Φωτιάς, στο πέταλο ουσιαστικά που κάνει ο δρόμος. Είναι ένας βράχος ο οποίος είχε απασχολήσει, είχε κληθεί το ΕΚΜΕ τότε το 2010 στα μέσα του Γενάρη μετά από μια μικρή βραχόπτωση που είχε συμβεί και τότε, έχοντας κλείσει το επαρχιακό οδικό δίκτυο να γίνει μια αξιολόγηση και είχαν επαφθεί τότε κάποια μέσα προστασίας ουσιαστικά. Αυτό που πρέπει να πούμε σαν πρώτο αποτέλεσμα από την αυτοψία που έγινε είναι ότι από τεχνικογεωλογικής άποψης η περιοχή που συζητάμε χαρακτηρίζεται ουσιαστικά σαν, θα μπορούσαμε να πούμε, μια ζώνη υψηλής αστάθειας. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι η όλη εικόνα που έχουμε αποκομίσει από την επικαιροποιημένη αυτοψία που συνέβη λίγες ώρες μετά το δυστύχημα είναι ότι αυτή τη στιγμή μιλάμε για μια ζώνη αυξημένου κινδύνου και λαμβάνοντας αυτό υπόψη θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στις επόμενες μας κινήσεις. Θέλω να πάω στην ουσία. Επειδή έχω μπροστά μου αυτή την αυτοψία. Βάσει των στοιχείων θεωρείται ότι η διαμονή στις κατασκευές κατάντι του πρανούς που εκδηλώθηκε το φαινόμενο, αλλά και η πρόσβαση στο πρανές πρέπει να απαγορευθεί με ταυτόχρονη τοποθέτηση κατάλληλης σήμανσης. Επίσης θα πρέπει να υλοποιηθεί άμεσα πέρα από το στατικό έλεγχο του εναπομείνοντος τμήματος της ξενοδοχειακής μονάδας, τεχνικογεωλογική μελέτη που θα περιλαμβάνει κατ' ελάχιστον τοπογραφική αποτύπωση της περιοχής, τεχνικογεωλογική χαρτογράφηση, μικροτεκτονική ανάλυση και κατάταξη βραχομάζας, καθώς και υπολογισμό τραχείας πυπτόντων, δεν είμαι και ειδικός, βροχοτεμαχίων για την εξαγωγή των προτινόμενων μέτρων προστασίας. Εγώ όμως από αυτό καταλαβαίνω ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να απομακρυνθούν οι κάτοικοι από την περιοχή της Αγίας Φωτιάς. Αυτή τη στιγμή αυτό που μπορούμε να πούμε ότι στην βάση του πρανούς που είχαμε την εκδήλωση της βραχόπτωσης αυτής είναι ότι εξακολουθεί και είναι μια κίνδυνη περιοχή αυτή τη στιγμή μέχρι να γίνουν ο κατάλληλος έλεγχος και όλες οι σχετικές δράσεις που μπήκουν στο συγκεκριμένο γνωστικό αντικείμενο της τεχνικής γεωλογίας, ώστε να διασφαλίσουμε ότι πλέον δεν υπάρχει τέτοιος κίνδυνος, ένα. Και δεύτερον, τις δράσεις, είτε είναι με ουσιαστικά, αν τα έργα τα οποία θα ακολουθήσουν θα είναι
είτε υποστήριξης, είτε ανάσχεσης. Άρα, κύριε Μιχαλάκη, για να το καταλάβουν και οι τηλεθεατές και κυρίως οι κάτοικοι στον οικισμό. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή, αυτοί που ζουν σε σπίτια, σε κτίσματα που βρίσκονται κάτω από αυτόν τον βράχο, είναι επικίνδυνο να μένουν εκεί και πρέπει να απομακρυνθούν. Πρέπει να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους, πολύ απλά. Μιλάμε πάντοτε για το η ζώνη αυξημένου κινδύνου, αν θέλετε να δούμε. Έτσι είναι προφανώς η θέση που συνέβη το δυστύχημα. Και υπάρχει και ο δρόμος ο οποίος καταλήγει, από βορειότερα δηλαδή, που καταλήγει στο νότιο τμήμα του όρμου, όπου ναι, η εικόνα που αποκομίσαμε για την αυτοψία και από τα δεδομένα τα οποία ήδη έχουμε συλλέξει, είναι ναι, θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε ιδιαίτερα επικίνδυνη. Μάλιστα. Προτού πάω στον κύριο Λέκα, κύριε Ανδρουλάκη, ακούμε κάτι πολύ σημαντικό. Ο κύριος Μιχαλάκης, με βάση τα στοιχεία, εμείς εξασφαλίσαμε αυτήν την πρόδρομη εκτίμηση της αυτοψίας για τον οικισμό της Αγίας Φωτιάς. Πρέπει να γίνουν άμεσες παρεμβάσεις. Εξακολουθούν να υπάρχουν άνθρωποι που ζουν στην επικίνδυνη ζώνη, ενώ πρέπει να εκενωθεί. Πραγματικά, η πρόδρομος μελέτη, η οποία έχουμε και στα χέρια μας, είναι ένα σημαντικό εργαλείο για την επόμενη μέρα. Το λάβαμε την Παρασκευή. Οπότε έγιναν και συνεννοήσεις σε επίπεδο πολιτικής προστασίας και από τη μεριά του Δήμου. Πριν όμως φτάσουμε σε αυτό το σημείο, θα ήθελα πραγματικά να δούμε τα αντανακλαστικά τα οποία υπήρξαν. Όπου την ίδια μέρα παρευρέθηκαν την Κυριακή εκείνη το ΕΑΓΜΕ και να είναι παρόν. Εγώ το αντιλαμβάνομαι και το καταγράψαμε αυτό, κύριε Ανδρουλάκη. Όμως, εσείς πήρατε ως αντιπεριφέρεια, αλλά και ο Δήμος Ιεράπετρας, αυτήν την αυτοψία την Παρασκευή. Μεσολάβησε ένα Σαββατοκύριακο. Αυτοί οι άνθρωποι όμως εξακολουθούν να βρίσκονται εκεί. Στο σημείο το οποίο έγινε το συμβάν, ακριβώς από κάτω υπήρχε μόνο μία ξενοδοχειακή μονάδα για την οποία αναφερόμαστε. Έχει γίνει και η σήμανση κατάλληλη από τις προηγούμενες μέρες μέχρι να ολοκληρωθούν η μελέτη, η πρόδρομη συγκεκριμένη. Και αυτό που είναι σημαντικό, το οποίο είναι εδώ να αναφέρουμε, έχει να κάνει ότι η έννοια της ασφάλειας είναι πάρα πολύ αυξημένη. Υπάρχουν κάτοικοι που πρέπει να απομακρυνθούν από την περιοχή? Αυτή τη στιγμή, κάτω ακριβώς από το βράχο, υπήρχαν δύο ξενοδοχειακά καταλήμματα, τα οποία έχουν εκενωθεί εντελώς. Άρα οι υπόλοιποι κάτοικοι βρίσκονται λίγο πολύ πιο μακριά από το σημείο το οποίο αναφερόμαστε, μάλιστα, αλλά και πάλι δεν θεωρούνται μόνιμοι κάτοικοι. Κύριε Μιχαλάκη, θα επιστρέψω σε εσάς. Θέλω να κάνω λίγο γρήγορες ερωτήσεις για να δώσω το λόγο στον κύριο Λέκα και να μας το σχολιάσει. Κύριε Μιχαλάκη, μιλήσατε για μια επικίνδυνη ζώνη που δείχνει αυτή η αυτοψία. Αυτή η επικίνδυνη ζώνη αφορά μόνο αυτές τις δύο ξενοδοχειακές μονάδες, γιατί εγώ διαβάζοντας αυτή την πρόδρομη εκτίμηση της αυτοψίας, αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει μια αυξημένη επικινδυνότητα σχεδόν στο σύνολο του οικισμού της Αγίας Φωτιάς. Ουσιαστικά, αν μπορέσουμε να αναφερθούμε λίγο στο γεωλογικό κομμάτι που χαρακτηρίζει την περιοχή ενδιαφέροντος, και λαμβάνοντας υπόψη ότι η συγκεκριμένη δομή είναι αυτή την οποία την συναντάμε εκατέρωθεν της περιοχής ενδιαφέροντος, θα μπορούσα να πω ότι χρήζει μια υποκλίμακα με μεγάλη προσοχή διερεύνηση των χαρακτηριστικών της γεωλογικής αυτής δομής, ώστε να μπορέσουμε να το μαζέψουμε, αν επιτρέπετε η έκφραση, ώστε να δούμε πολύ συγκεκριμένα υποκλίμακα τις περιοχές που χρήζουν είτε παρεμβάσεων είτε μέτρων ανάσχεσης. Δηλαδή, ουσιαστικά, ναι, θα έλεγα ότι έχει νόημα να στραφούμε λίγο με προσοχή υποκλίμακα στην περιοχή, ώστε σε κάθε περίπτωση να εκμηδενήσουμε το κίνδυνο. Εσείς τι συμβουλεύετε, εσείς σαν γεωλόγος, για να πάω στον κύριο Λέκα, τι συμβουλεύετε τους κατοίκους της Αγίας Φωτιάς, καθώς είστε και ο γεωλόγος που έκανε την αυτοψία μετά την τραγωδία? Κοιτάξτε να δείτε, η αλήθεια είναι ότι θα συμφωνήσω με όλους όσους άκουσαν νωρίτερα στην εκπομπή σας, που λίγο πολύ κάνανε μια γενική τοποθέτηση σε ό,τι αφορά τα ειδικά χαρακτηριστικά της Κρήτης, είτε είναι είτε αφορά την ακτογραμμή, τη μορφολογία, την πολύπλοκη γεωλογική της δομή. Αυτό που έχω να πω είναι ότι μπορούμε σε ένα πλαίσιο να θελήσουμε ουσιαστικά να προστατεύσουμε τους συγκεκριμένους κατοίκους, είναι ότι θα βάλουμε όλοι τα δυνατά μας. Εμείς θα επανέλθουμε στη θέση ενδιαφέροντος με πιο εξειδικευμένη πλέον και υποκλίμακα εξέταση,
ώστε να ελέγξουμε και να περιορίσουμε... Ναι, μέχρι τότε όμως, κύριε Μιχαλάκη, να παραμένουν στα σπίτια τους αυτοί οι άνθρωποι, ακόμα και αυτοί που είναι λίγο έξω από την επικίνδυνη ζώνη. Έχω την εντύπωση ότι επειδή ουσιαστικά το οικιστική δομή στην κόκκινη ζώνη, αν μου επιτρέπετε, που λίγο πολύ προαναφέραμε, που εντοπίζεται και στην ρίζα του Πρανούς που συνέβη το δυστύχημα, ότι ήδη ουσιαστικά δεν μιλάμε για μόνιμους κατοίκους. Επομένως, εν μέρη, στη συγκεκριμένη θέση, θα έλεγα ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποιος κάτοικος ο οποίος να κινδυνεύει. Τώρα, σε ό,τι αφορά όλο το υπόλοιπο κομμάτι, θέλει να το δούμε λίγο με προσοχή. Ξέρετε, δεν μπορώ να το αφήσω γενικά λέγοντας ότι είναι όλη η περιοχή σε κίνδυνο, αλλά θα πρέπει να δούμε όλες αυτές τις θέσεις που δυνητικά ανάντι τους είτε βρίσκονται επικρεμάμενα κάποια τεμάχη τα οποία αφού, όπως πολύ σωστά είπατε διαβάζοντας την έκθεσή μας, ένα μέρος της, ότι θα πρέπει να εξεταστούν, να δούμε αν πραγματικά αποτελούν άμεσα κάποιο κίνδυνο για όλες τις θέσεις κατάντη. Είπατε τη λέξη της τροχιάς που δυνητικά θα ακολουθήσουν αν κάποιες βραχομάζες αποκολληθούν. Όπως και να έχει, είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά είναι ένα εξειδικευμένο κομμάτι της γεωλογίας, καθαρά εφαρμοσμένο, και θα έλεγα ότι όλες αυτές τις μετρήσιμες ποσότητες οι οποίες θα πρέπει να ληφθούν υπόψη, αφού τις έχουμε στα χέρια μας, ουσιαστικά μια ουσιαστική δηλαδή μελέτη υποκλίμακα, να μπορέσουμε να θα δώσουμε τις σαφείς κατευθύνσεις στη συνέχεια. Κύριε Λέκα, έρχομαι σε εσάς. Είστε ένας άνθρωπος που επίσης επισκέφθηκε την περιοχή. Από την πρώτη στιγμή παρακολούθησε στενά το φαινόμενο. Θα δώσω το λόγο μετά και στον κύριο Φασουλά. Ακούσατε ένα δεδομένο από τις πρόδρομες εκτιμήσεις της αυτοψίας του οικισμού της Αγίας Φωτιάς. Εσείς, ως σεισμολόγος, ως ένας άνθρωπος που έχει μελετήσει με τεράστια εμπειρία πολλά παρόμοια φαινόμενα στην χώρα, ποια είναι η συμβουλή που θα δίνατε στους κατοίκους της Αγίας Φωτιάς αρκετές ημέρες μετά από αυτήν την καταστροφή? Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι το ΕΑΓΜΕ κάνει λόγο για μια επικίνδυνη ζώνη, μια περιοχή στο κόκκινο. Εκεί αρχικά υπάρχουν δύο ξενοδοχειακές μονάδες που θα τολμήσω να πω είναι εξαιρετικά δύσκολο να λειτουργήσουν την επόμενη σεζόν, εάν δεν υπάρξουν ουσιαστικά στοιχεία θωράκισης της περιοχής. Όμως υπάρχει μια ανησυχία σε όλο τον οικισμό της Αγίας Φωτιάς. Καταρχάς, θα ήθελα να κάνω μια απαραίτητη διευκρίνηση. Δεν είμαι σεισμολόγος. Το αναφέρονται δύο φορές αυτό και οφείλω. Συγγνώμη, ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Είμαι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ακριβώς. Στον τομέα της εφαρμοσμένης γεωλογίας και της διαχείρισης φυσικών καταστροφών. Είναι δικό μου λάθος. Ενώ το είχα γράψει σωστά, αποκεκτημένη ταχύτητα το είπα. Γιατί πολλές φορές παίρνω πάνω το βάρος της αντιστοιχίας. Όχι. Ορθώς με διορθώνετε. Γι' αυτό με αποκαλείται και σεισμολόγο. Αλλά ουσιαστικά το κύριο γνωστικό μου αντικείμενο είναι η γεωλογία και η διαχείριση καταστροφών. Συντάσσομαι απόλυτα με τους συναδέλφους οι οποίοι μίλησαν προηγουμένως για τις παρεμβάσεις που πρέπει να γίνουν και τα μέτρα που πρέπει να ληφθούν. Κοιτάξτε, η αλήθεια μερικές φορές είναι δύσκολη και δύσκολα αποδεκτή. Το έχει τονίσει από την πρώτη στιγμή ότι η ζώνη αυτή είναι επικίνδυνη και χαίρομαι ξανά που οι συνάδελφοι το τονίζουν πάλι αυτό, ότι δηλαδή έχουμε περιοχές στη μία θέση στην Αγία Φωτιά που είναι επικίνδυνες περιοχές και ότι θα πρέπει να απομακρυνθούν οι κάτοικοι από συγκεκριμένες κατοικίες. Όπως βεβαίως είχε τονίσει από την πρώτη στιγμή ότι δεκάδες σημεία σε όλη την Κρήτη έχουν τον αντίστοιχο κίνδυνο, έχουν την αντίστοιχη τροτότητα και την αντίστοιχη διακινδύνευση. Που σημαίνει ότι αυτό το γεγονός το οποίο συνέβη πριν δύο εβδομάδες είναι ένα γεγονός το οποίο θα πρέπει να μας βάλει σε κάποιες σκέψεις, έτσι ώστε να αναλυθεί, να εκτιμηθεί ο κίνδυνος και η τροτότητα σε πολλά άλλα σημεία στην Κρήτη αλλά και στην Ελλάδα γενικότερα. Κύριε καθηγητά, άρα εσείς ουσιαστικά αυτή τη στιγμή συντάσσεστε με αυτήν την άποψη που προκύπτει από την πρόδρομη εκτίμηση της αυτοψίας, ότι θα έπρεπε οι κάτοικοι που βρίσκονται σε αυτήν τη ζώνη, είτε μόνιμοι είτε όχι μόνιμοι, να απομακρυνθούν.
Πόσο χρονικό διάστημα όμως χρειάζεται για να γίνουν όλες αυτές οι παρεμβάσεις, καθώς η Αγία Φωτιά είναι και ένας οικισμός που από το Μάρτιο-Απρίλιο θα ανοίξει, θα πρέπει να μπει στη νέα τουριστική περίοδο και εκεί υπάρχουν ξενοδοχειακές μονάδες, αλλά και δρόμοι όπου διέρχονται αυτοκίνητα από την επικίνδυνη ζώνη. Εντάξει, αυτό είναι θέμα καθαρά αντίδρασης που θα υπάρξει από τις αρχές, δηλαδή το Δήμο, την Περιφέρεια, αλλά και από τους ιδιοκτήτες των ακινήτων στην περιοχή. Γιατί ναι, η Περιφέρεια και ο Δήμος έχει μια συνολική ευθύνη των πεπραγμένων, αλλά και αυτοί οι οποίοι έχουν ιδιοκτησίες στην συγκεκριμένη περιοχή πρέπει να αναλάβουν το βάρος ουσιαστικά τη μείωση του κινδύνου ως ένα βαθμό. Πώς μπορούν να το αναλάβουν αυτό το βάρος, κύριε καθηγητή? Μπορούν να το αναλάβουν μετά από κάποιες συντονισμένες προσπάθειες του Δήμου ή της Περιφέρειας, μέσα από συγκεκριμένες μελέτες που τονίστηκαν πολύ καλά από τους συναδέλφους προηγουμένους και οι οποίες μελέτες θα επιλέγουν ή τον τρόπο μείωσης του κινδύνου ή τον τρόπο μείωσης της πρωτότητας, δηλαδή το πώς θα μειώσουμε ουσιαστικά την πιθανότητα εμφάνισης κατολιστήσεων στην περιοχή, αλλά και πώς θα προφυλαχτούν οι κατασκευές οι οποίες είναι στο κάτω μέρος. Επειδή είναι εδώ ο Αντιπεριφερειάρχης Λασιθίου, θα μου επιτρέψετε, επειδή δίνετε μια εξαιρετική πάσα, να το σχολιάσει αυτό. Είπατε και εγώ συμφωνώ, κύριε Ανδρουλάκη, ότι υπήρξε μια άμεση κινητοποίηση. Οι ειδικοί έσπευσαν στο σημείο. Ο κύριος Μιχαλάκης ήταν από τους πρώτους. Μπήκε πολύ γρήγορα στη διαδικασία να δημιουργήσει μια πρόδρομη εκτίμηση της αυτοψίας. Από εδώ και πέρα τι γίνεται? Γιατί ναι μεν υπάρχει μια επικίνδυνη ζώνη, όμως υπάρχουν και δρόμοι που διέρχονται της επικίνδυνης ζώνης. Ναι, πραγματικά έτσι είναι. Για μας το ζητούμενο, για όλη την τοπική αυτοδιοίκηση, έχει να κάνει ένα βασικό σημείο αναφοράς, να προχωρήσει γρήγορα η μελέτη, η οποία θα μας δώσει και τα σημειακά ζητήματα τα οποία υπάρχουν, αλλά για μένα τουλάχιστον από τη δική μου τη μεριά η πρόθεση είναι να δούμε την ευρύτερη περιοχή ευθύνης της Περιφερειακής Ενότητας Λασιθίου. Οπότε είμαστε και σε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία και με το ΕΑΓΜΕ. Έχουμε ήδη την πρόδρομο μελέτη. Οπότε αμέσως το επόμενο ζητούμενο είναι να προχωρήσουμε στην ουσιαστική μελέτη. Μέχρι τότε, εσείς σαν Αντιπεριφερειάρχης Λασιθίου, τι συμβουλεύετε τους κατοίκους? Γιατί καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι το ζητούμενο. Τι να κάνουν οι κατοίκοι, αλλά και αυτοί που θα διασχίσουν δρόμους που βρίσκονται στην επικίνδυνη ζώνη. Αυτή τη στιγμή ακούμε τους ειδικούς. Οι ειδικοί λένε ότι η περιοχή είναι επικίνδυνη. Είναι επικίνδυνη. Σημειακά αναφέρεται η επικινδυνότητα και όχι όλης της περιοχής. Η έννοια της σημειακής προσέγγισης του προβλήματος είναι και αυτό επίσης διακριτό. Ουσιαστικά δηλαδή πρέπει να εκενωθεί μόνο η περιοχή που χαρακτηρίζεται ως η επικίνδυνη ζώνη. Σημειακή είναι η προσέγγιση η οποία έγινε στη μελέτη. Αλλά αυτό που είναι για μένα σημαντικό, από τη στιγμή όπου η περιοχή της Αγίας Φωτιάς έχει κηρυχθεί σε έκτακτη ανάγκη, να προχωρήσουμε άμεσα και γρήγορα στη διαδικασία της επόμενης μέρας. Αυτό για μας είναι και ο στόχος. Τα γρήγορα αντανακλαστικά πια των υπηρεσιών και του κεντρικού κράτους, αλλά γιατί μετά το ΕΑΓΜΕ, μέσα από τη συνεργασία την οποία έχουμε, μέσα από το μνημόνιο συνεργασίας ο οποίος υπάρχει σε αυτές τις αντίστοιχες περιπτώσεις, θεωρούμε ότι θα πρέπει να προχωρήσουμε άμεσα στην υλοποίηση, έτσι ώστε να είναι... Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι χρειάζεται μια αυξημένη προσοχή από την πλευρά των κατοίκων. Κύριε Λέκα, έρχομαι σε εσάς. Είναι μια περιοχή που έδωσε μια τραγωδία. Το θέμα είναι πώς μπορούμε να προλάβουμε άλλες παρόμοιες τραγωδίες. Γιατί περιοχές όπως την Αγία Φωτιά δεν έχει μόνο η Κρήτη, έχει όλη η Ελλάδα, αλλά μιας και μιλάμε σε κρητικό κανάλι, περιοριζόμαστε στην Κρήτη. Αυτή τη στιγμή, ως πολιτεία, ενώ έχουμε την επιστημονική κατάρτιση, δηλαδή όλοι εσείς έχετε τη δυνατότητα να συμβουλέψετε, να προχωρήσετε σε μελέτες, να προχωρήσετε σε αυτοψίες και πορίσματα, δυστυχώς πάντοτε ακολουθούμε των τραγικών γεγονότων. Εντάξει, αυτό πραγματικά συμβαίνει στην Ελλάδα για πολλούς και διάφορους λόγους, τους οποίους δεν ήθελα να αναλύσω αυτή τη στιγμή. Εκείνο το οποίο θα πρέπει να σας πω είναι το εξής, ότι έχει αναλυθεί μια προσπάθεια από το Υπουργείο Τουρισμού και το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας και Κλιματικής Κρίσης για να δούμε τι συμβαίνει στις παραλίες της χώρας. Και στους οικισμούς οι οποίοι αναπτύχθηκαν μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα
που έχουν τεράστιο τουριστικό ενδιαφέρον, αλλά και στους οικισμούς αυτούς που δεν γραφτήθηκαν και δεν έγιναν οι απαραίτητες μελέτες οι οποίες έπρεπε να γίνουν. Βέβαια, αυτά είναι θέματα του παρελθόντος που θα πρέπει, δεν θα πρέπει να ξεχάσουμε, αλλά θα πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε από τώρα και πέρα. Μάλιστα. Έτσι, λοιπόν, με το Υπουργείο Τουρισμού, με τον κύριο Κίλια, ένα μήνα πριν το γεγονός αυτό, στην Αγία Φωτιά, είχαμε ουσιαστικά περιλάβει μέσα σε ένα προγραμματισμό τις 10 πιο σημαντικές παραλίες της χώρας από άποψη τουριστικής κίνησης. Και στα Ιόνια νησιά και στο Αιγαίο και στην υπηρετική Ελλάδα. Και ξεκινήσαμε ένα πιλωτικό πρόγραμμα πώς μπορούμε να προστατεύσουμε αυτές τις παραλίες, πώς μπορούμε να μειώσουμε τον κίνδυνο για να μειώσουμε τις επιπτώσεις. Αρχής διανομένης από τη μεγάλη κατολίσθηση που έγινε στο Ναυάγιο στην περιοχή της Ζάκυνθο. Στη Ζάκυνθο, ναι. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι είναι απολύτως απαραίτητο όλη αυτή η διαδικασία που περιλαμβάνει τις 10 παραλίες, τις πιο διαφημισμένες του ελληνικού χώρου, να αναλυφθεί ένα πρόγραμμα από πλευράς περιφέρειας Κρήτης για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει τόσο με τον κίνδυνο κατολιστήσεων όσο και με τον πλημμυρικό κίνδυνο. Έχω κάνει μια πρώτη ανάλυση στον κύριο Περιφερειάρχη, στον κύριο Ανατάκη, με τον οποίο είμαστε σε επαφή, και βέβαια με τους υπόλοιπους αντιπεριφερειάρχες, αλλά και με την Περιφερειακή Ένωση Δήμων της Κρήτης. Δηλαδή, μέσα από ένα πρόγραμμα έρευνα την επόμενη τριετία, να δούμε τις περιοχές εκείνες οι οποίες διατρέχουν μεγάλο κίνδυνο, οι οποίες έχουν αυξημένο τουριστικό ενδιαφέρον, άρα σημαντική έκθεση πληθυσμού, κυρίως κατά τους θερινούς μήνες, για να δούμε Μάλιστα. τι ακριβώς μπορούμε να κάνουμε. Μέσα από διαδικασίες οι οποίες περιλαμβάνουν προτεραιοποίηση, δηλαδή εάν αυτές οι παραλίες στην Κρήτη είναι 50 ή 100, να δούμε σε ποιες θα δώσουμε προτεραιότητα, τι μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορούμε να το κάνουμε, έτσι ώστε να μειώσουμε την διακινδύνευση η οποία υπάρχει στην περιοχή της Κρήτης, η οποία διακινδύνευση δεν είναι κάτι το αρνητικό, θα έλεγε κανένας, και ο κίνδυνος δεν είναι το αρνητικό, γιατί μέσα από αυτούς τους κινδύνους ουσιαστικά διαμορφώθηκε και τα φαινόμενα διαμορφώθηκε το μοναδικό, το απαράμιλο φυσικό περιβάλλον της Κρήτης. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πολύ και σας ζητάω συγγνώμη για εγώ σας ευχαριστώ. Για το λάθος. Δεν πειράζει. Να είστε καλά. Κύριε Μιχαλάκη, πρωτού πάω σε διαφημίσεις και σας αποδεσμεύσω. Παρακολουθώ και παρατηρώ, διαβάζοντας με προσοχή αυτή τη μελέτη, ότι εδώ έχουμε ένα ουσιαστικό πόρισμα της περιοχής. Αυξημένη επικινδυνότητα, κόκκινη ζώνη. Τι είναι αυτό που πρέπει να γίνει και πόσο χρονικό διάστημα χρειάζεται? Γιατί οι κάτοικοι που εκεί δραστηριοποιούνται, όπως καταλαβαίνετε, ανησυχούν και για την επόμενη τουριστική σεζόν. Μιλάμε για έναν τουριστικό οικισμό. Πολύ γρήγορα θα ήθελα την απάντησή σας. Πολύ σωστά. Ουσιαστικά θα μπορούσαμε να πούμε μια οριοθέτηση της απειλούμενης ουσιαστικά περιοχής, ώστε κατ' επέκταση να την προσδιορίσουμε υποκλίμακα. Να αποκλειστεί αυτή η περιοχή. Να στήσουμε πάνω σε αυτή την περιοχή για να δούμε τις κατάλληλες λύσεις και δράσεις που χρειάζονται. Πρέπει να αποκλειστεί αυτή η περιοχή μέχρι να έχουμε τις παρεμβάσεις. Το κομμάτι αυτό, όπως σας ανέφερα και νωρίτερα, το οποίο ουσιαστικά είναι στη βάση κατάντητης θέσης που συνέβη το περιστατικό και στον δρόμο ο οποίος καταλήγει στην παραλία της Αγίας Φωτιάς, δηλαδή στο δυτικό κομμάτι του κράτους που είχαμε την κατάπτωση, ναι, είναι άκρως επικίνδυνη περιοχή. Ειδικά δε τώρα που ξεκινάνε οι βροχές και ήδη υπάρχουν κάποιες θέσεις οι οποίες... Μάλιστα. Νομίζω η λεπτομερής χαρτογράφηση θα μπορέσει να μας δείξει ακριβώς ποιες θα είναι οι επόμενες κινήσεις, ώστε να είμαστε τελείως συγκεκριμένοι πλέον. Κύριε Μιχαλάκη, σας ευχαριστώ θερμά για την βοήθειά σας. Ευχαριστώ. Κύριε Φασούλα, μία πολύ σύντομη φράση για να πάμε σε διαφημίσεις και να επιστρέψουμε για να δούμε υλικό που αφορά Ρέθυμνο, Λασίθι και Ηράκλειο. Είναι μια άκρως επικίνδυνη περιοχή αυτή στην Αγία Φωτιά. Είναι μια πολύ επικίνδυνη περιοχή, το ξέραμε. Υπόθηκε ότι υπήρχαν και στο παρελθόν προβλήματα, κυρίως με αυτό το μεγάλο βράχο που υπάρχει στο δυτικό κομμάτι της παραλίας. Το ευτύχημα, θα έλεγα, ή το θετικό σε αυτή την περίπτωση είναι ότι πρόκειται για κατοικίες κυρίως τουριστικές, παραθεριστικές. Κατά συνέπεια, έχουμε τη δυνατότητα και το χρόνο να λάβουμε τα απαιτούμενα μέτρα
ακόμα και την εκένωση, ας μην φοβόμαστε κάποιες λέξεις έτσι, κάποιον κτίριο. Ναι, γιατί εφόσον, εγώ αντιλαμβάνομαι ότι το πόρισμα αυτό δυνατό, κάνει λόγο για εκένωση ανάγκη, της περιοχής έτσι, και καταλαβαίνω κάποια, ότι φοβόμαστε να το πούμε. Για κάποια συγκεκριμένα κτίρια τα οποία όντως έχουν ένα πρόβλημα κάτω από το Πρανές. Δεν είναι παντού η ίδια κατάσταση. Το συγκεκριμένο σημείο είναι ξεκάθαρο. Ουσιαστικά το πόρισμα κάνει λόγο ακριβώς για εκένωση μιας περιοχής που χαρακτηρίζεται άκρως επικίνδυνη ζώνη. Το συγκεκριμένο σημείο είχε υποσκαφεί κάτω από το βράχο, ήταν σε αστάθεια, έδωσε αυτή την κατολίσθηση. Δεν συμβαίνει το ίδιο παντού. Οπότε έχουμε τη δυνατότητα άμεσα να γίνουν τα απαραίτητα βήματα, να χαρτογραφήσουμε την περιοχή, να δούμε ποιο είναι το πιο, ή ποια είναι τα πιο επικίνδυνα σημεία και εκεί μάλιστα να πάρουμε ίσως και δραστικές λύσεις, εάν χρειάζεται να τις πάρουμε.